παιδιά! Καινούριο βίντεο! Γεια! Είμαι με κάτι φίλους μου που θέλουν να με κλέψουνε στο Steel Brain Rod. Καλά, δεν θα σε κλέψουμε, ηρέμη. Ναι, δεν θα με κλέψετε. Το βλέπω μετά το κουασαντίλα κροκοντίλα να είναι στο μπέι σου, Αλέξανδρε, αλλά τέλος πάντων. Όχι, δεν θα στο δώσω. Θα μου το κλέψεις, Ρο. Ωραία. Λοιπόν. Λοιπόν. Σήμερα, παιδιά, ποιος θα μπει στο event? Εμείς, άμα μπείτε, σήμερα δεν θα κάντε μπω. like. Άμα δεν μπείτε, κάντε Δημήτρη, εγγραφή. δεν είμαι τέτοιος YouTuber, εντάξει. Δεν είμαι. Εγώ, παιδιά, σήμερα δεν θα μπω, γιατί θα στολίσω. Hey! Να ξέρετε. Hey! Ο Τζοπ Σαχούρ μου. Σφαλιαρίστε τον. Θα μου τα δώσετε, εντάξει. Θα μου τα δώσετε. Καλά, εντάξει, πλάκα σου κάνω, βάραμε. Επειδή είμαι καλό παιδάκι. Έλα, Μανολάκι. Έλα. Ο Φίλιππος μου κλέψε Τζοπ Σαχούρ. Πήγαινε στο Έλα, κλέψω. Στο βίντεο ανοιχτό. Πού είσαι? Φίλιππε. Ναι, είναι ανοιχτό το παίζουμε. Κλέψω. Πάνω, όροφο. Πάνω. Μπρο, αφήστε με. Περίμενε, πως δεν λίγα λεφτά. Παιδιά, τώρα εγώ θα κλέψω. Θα κλέψω. Ρε, άστο και λίγο, θέλω να μαζέψω Να δω λεφτά. κάτι. Θα κλέψω. Αυτό εδώ πώς το δίνει? Πάω να κλέψω. Πάω να κλέψω. Ναι. Μπρο, λάγκαρα. Δεν Ναι, μπορώ να βγω. Πόντισε. Μάνο, θα στο δώσω, μην ανησυχείς. Ωραία, δώσ' το μου. Περίμενε λίγο να μαζέψω τα λεφτά και θα στο δώσω. Φέρ' τον μου. Μη μ' ακουμπάς. Άντε. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Μην δίνεις κανένα. Εσύ λες και... Φίλιππε, άνοιξε μου να τον Πάρε πάρω. στο πάνω όροφο, βάλε τέτοιο. Νάτος, τον βρήκα. Αφήστε τον γιατί θα σας πετάξω όλους από το σερβερ μου. Ποιον? Αφήστε τον να τον πάρει και μην κλέβετε κανέναν γιατί θα σας πετάω όλους τώρα. Ναι, παιδιά, δεν κλέβω. Μη μόνο ο Μανώλης. Γιατί θα σας κλέψω μόνο εγώ? Δηλαδή, ο Μανώλης τώρα μου να κλέψει. Ναι. Μόνο τώρα. Μόνο για να πάρω το Τζοπ Σαχούρ μου πίσω. Πού είναι αυτός? Παιδιά, Ωραία, άρα τον ήθελες να και- κάνω μέλος κροκοντιλίτος. Πώς? Βρήκε ένας μπομπαρδίρο κροκοντίλο. Και πώς κάνουμε los κροκοντιλίτους? Δεν ξέρεις, ρε. Όχι. Βάζεις ένα μπομπαρδίρο κροκοντίλο στη μέση, ένα δεξιά και ένα αριστερά από τη γραμμή. Όχι, δεν είναι να τον πάρει. Τον πήρα. Θα σε κάνω, ρε. Μπράβο, Μανώλη. Ναι, τον πήρα. Νομίζω τον πήρα. Φίλιππε, τελείωνε. Σταμάτα, G. Νάτος. Ωραία, έλα να τον κάνουμε, έχεις. Έχουμε μόνο έναν. Ηρέμησε, Hey! Κάτσε, να δω τον παίζει τώρα. Τι έκανες εδώ? Ωραία, λοιπόν. Δεν θα με κλέψεις, Δημήτρη. Ωραία, με έκλεψες. θα σε Εγώ. κλέψω. Εγώ τώρα. Όχι. Ει, πώς θα ανέβω πάνω? Δεν είμαστε εδώ για να κλέψω, γιατί σας πετάω από το σερβερ μου, άμα θέλω. Εντάξει, δεν θα κλέψω. Αν θέλουμε τον Αλέξανδρο, δεν είναι Στάκος. Γύφτε. Παιδιά, όλοι γυφτάκι είμαστε. Εκτός Δεν είμαστε γυφτάκια.
Ωχ, Δημήτρη, τι κάνεις, είσαι καλά? Yes. Oh my god. Κάτσε, τώρα θα μπω και θα κλέψω. Φιλιππάκι. Παιδί σκότω. Άφησε με. Άφησε με. Άφησε με, Φιλιππέ. Αυτό εδώ είναι δικό. Τέλειο είναι. Πόσο δίνει το δεύτερο? Άνοιξε. 11. Λάγκαρα. Ναι. Δεν μπορείς να πάρεις. 11. Τι σου κλέψα, Δημήτρη? Κατάλαβες. Δεν μπορείς. Κατάλαβες. Είδες, Δημήτρη, τι καλός που είμαι στο κλέψιμο. Δεν μπορείς. Έμπρο λάγκαρα. Κατάλαβες. Όχι, δεν βγάλω. Χέχε. Έμπρο λάγκαρα, δώσ' το. Όχι, δεν στο δίνω. Δημήτρη. Τελείωνε τώρα. Κάνω blog σε ένα από friend Μανώλη τώρα. Γιατί? Α, για το index θα του το δώσεις. Αλέξανδρα, αν πας να ξανακλέπεις είτε από μένα είτε από τον Μανώλη, σε κάνω blog. Θα το σέρω. Αφού δεν πήγα να τον κλέψω. Γιατί κλέψεις, ξέρω εγώ. Από τον Δημήτρη. Ναι, μπρο. Υποτιθέμενοι είμαστε εδώ για να κάνουμε ένα βίντεο και να μην κλεβόμαστε. Ωραία, τι να κάνουμε? Εντάξει, θα κλεβόμαστε όμως θα τα δίνουμε πίσω. Ναι. Δημήτρη, έλα λίγο. Κάτσε να δω λίγο τον μπέζο. Έλα. Θα προσπαθήσω. Μπες. Πάρ' το. Yes. Βγήκε θέλω να κουτί είναι νοημοσύνη. Δεν θα τον πάρεις, Αλέξανδρα. Γιατί να μην τον πάρει? Γιατί να μου χαζέψω και να μην τον πάρεις. Αφού δεν τον θέλω. Θα θέλεις μου μπάσκετ, όμως το χρειάζεσαι. Δημήτρη, μου δίνεις εσύ ξέρουν για index. Αυτό το έχεις γίνει. Στο tablet μου. Το έχεις. Στο tablet μου δεν το έχω. Επειδή δεν το κλέβεις δεν θα στο δώσω. Καλά, όμως θα μου το δώσεις πάλι. Και λίγα λεφτά να πάρεις. Όχι. Ναι. Θα πάρει μπίλιο, Δημήτρη. Και, σιγά. Δεν θα σε αφήσω, Δημήτρη. Καλά. Έλα ρε φίλε, μπορείς να εσύ κάνεις πρέπει να έτσι. είναι εκεί. Δεν μπορούσα να βάζω offset και δεν σου κάνω blog γενικά από αυτό. Καλά. Και μόνο θα νομίζω στο φέμπερ μου. Έλα Δημήτρη, να πάρω λίγα λεφτά. Όχι, όχι. Καλά, μόνο για λίγα λεφτά. Όχι, Δημήτρη. Λίγα. Να σε μετά από τις έρευνες. Μάρτο. Έλα ρε φίλε. Λίγα, άντε. Καλά. Όχι. Έλα, το στο... Θα σε κάνω κι εγώ μπλοκ. Απλώς θα τον πετάξω εγώ. Εντάξει, πλάκα κάνεις. Σου ανοίγω. Μπες τώρα. Μπήκες. Όχι, δεν με αφήνεις. Κάτσε τώρα, έχεις δεύτερη, είναι 4. Μάρτο. Λίγα λεφτά. Λοιπόν, Καλά να πάθεις, Φίλιππε. 6-7. Άκαμε ρε Φίλιππε. Μαμά, Φίλιππος μου κλέβει brain rot. Ο Φίλιππος κλέβει, κυρία Μέρη. Άνοιξε μου το base σου, Μανώλη. Γιατί? Άλεξ. Ωραία. Για ποιο λόγο? Για να το πάρω, ναι. Λίγα λεφτά. Όχι, δεν είναι έτσι. Σου δώσε billion. Άνοιξε τώρα. Άνοιξε τώρα. Άνοιξε τώρα, Αλέξανδρε. Άνοιξε τώρα, δεν σου. Πάρ' το Τώρα, base. περίμενε. Αλλιώς θα Να σου βάλω πέσουμε ένα όλοι. παρακαλώ. Όχι, αλλιώς θα σου πέσουμε όλοι μαζί. Έλα, πάρτε να. Δημήτρη, πάρτε. Μπράβο. Θες να πάρεις και αυτό? Εντάξει, φύγε. Λοιπόν, ανοίγω το base μου. Φύγε. Έχω μόνο 4 billion. Σου κλέβει κάποιος, ο Φίλιππος σου κλέβει. Ποιος κλέβει? Ο Φίλιππος κλέβει τον Μανώλη. Ναι. Δεν
Κωνσταντίλα κροκοντίλα δεν δίνω ούτε για index ούτε για τίποτα. Θέλω 6-7 για index. Όχι, δεν θέλω. Πόσα μοίρα βγάζει το... 3. Για το Φίλιππο είναι καλό το 3. Για μένα εντάξει, δεν είναι πολύ καλό. Πες και καλό μου είναι και εμένα. Μανώλη, ναι, και θέλω εμένα. λίγο να σε δω, περίμενε. Μανώλη, έλα λίγο. Λυσάμε. Μανώλη, έλα λίγο. Πού είσαι? Τι θες? Είμαι στη γραμμή, στη μέση. Περίμενε. Λυσάμε. Αφού σε έκανα τραπ. Όχι, είσαι τραπ. Έλα, Μανώλη. Είναι καλύτερος από το νομίζετε. Όντως. Τουλάχιστον μπορεί να μην έχω τόσα λεφτάκια που έχω. Αυτό είναι δικό μου, απλώς του το έδωσα. Όσο έχω καλύτερη Μανώλη, έλα λίγο Και να μου δω. το ξαναπήρε πίσω. Α, και να σου δείξω και είναι το Brander που σου Μανώλη, έδωσα το κάνε τσοκλετήρα. respawn. Έκανα. Τι θες? Πρέπει να είμαι στη γραμμή με τους καλύτερους παίκτες. Είναι 15ος. Πού είσαι? Τι θες? Α, εδώ ρε. Ναι, τι Έλα, θες? Λοιπόν, άκου. Αν πάρω τώρα, αν βγουν 2 μπομπαρντίρο κροκοντίλο, ένα θα πάρω εγώ. Ένα εγώ. Εγώ δεν έχω. Θα το πάρει ο Άλεξ, το μπουλός Εγώ δεν έχω κροκοντιλίτος. μπουμαντρίλο κροκοντίλο. Και Έχεις ρε. θα το πάρει Δεν ο έχω, Άλεξ. τον πούλησα. Τι θέλει να τον κάνω? Ζητιάνε. Εμένα λες. Αφού εγώ δεν σε διανεύω. Δεν σε διανεύω. Εγώ μόνο για λεφτά ήθελα. Κοίτα πόσο σας είμαι. Πω. Εγώ, κοίτα πόσο σας είμαι. Κοίτα που είμαι. Ας το δω. Ό,τι καλύτερο. Δεν μπορώ να το κάνω. Μανώλο. Επειδή είμαι μικρός, μπρο. Μανώλο. Κοίτα. Κουράζ μέσα. Ναι ρε. Απλά μόνο αν βάλω κλόνο. Να κοίτα, αυτός είναι ο κλόνος μου. Και τώρα change with clone και κοίτα είμαι μέσα. Μπρο, είμαι εδώ κάτω. Έλα λίγο να μου. Ρε, δεν παίζει. Πώς είμαι εδώ κάτω? Κάνω το σχέδιο. Κάνε πάρους κάτω στο Μανώλη. Πού είναι η Κωνσταντίλα κροκοντίλα μου? Σε προστάτευσα Μανώλη. Thank you. Τι είναι αυτό? Δημήτρη, τι είναι αυτό? Τεζάντιλα, κροκοντίλα. Μπρο, αν βάλεις πολλά traps δεν ισχύει. Ναι ρε, είναι τράβο. Είσαι Αν μπορώ να επιδείξεις πολλά traps. Οκ, τι είπε. Μπρο, τι κάνετε? Δεν μύθος σήμερα. Εγώ θα Πού βρήκες μύθο, τι Εγώ μύθο? θα είμαι μόνο κοντά στο Μανώλη. Μου ήρθε μία ιδέα. Τι είπες? Εγώ θα είμαι μόνο κοντά στο Μανώλη. Να τον προστατεύεις ή να τον βλέπεις. Α, τι μας έκανε. Ναι. Εγώ τώρα παιδιά θα κάνω rebate. Σεφ όχι. Τι θέλει τον ύμπερτσι. Να. Αφού το rebate μου θέλει ένα σεφ, το σεφ, αμπρακατάμπρα και τον glory box τον μπρούλα. Βρήκα κι άλλο lag. Κοιτάξτε που είμαι. Έλα ρε Φίλιππε, τελείωνε. Παιδιά, κοιτάξτε που είμαι. Θα σε κάνω blog. Χαρτί τουαλέτας. Από φίλο. Παιδιά, ελάτε λίγο κοντά μου. Ελάτε λίγο κοντά μου. Πού είσαι? Ελάτε λίγο κοντά μου. Έρχομαι. Είμαι στο Roblox Shop. Ωραία. Μπορώ να σας κάνω και εσάς να λαγκάρετε εδώ μέσα. Αν ανταλλάξουμε θέσεις. Με πуть squat. Δεν έγινε. Πάρε κάτω από το κόλλο της μάγισσας, Μανώλη. Γιατί? Σε παρακαλώ κάτω. Εντάξει, θα πάω. Χαρτί τουαλέτας. Ναι. Έχω ένα χαρτί τουαλέτας. Όχι, δεν πήγα. Άσε μου ακόμα. τρελάνει. Περίμενε. Γιατί δεν παίρνεις κανένα brain, Άλεξ. Πάρε κανένα brain τώρα. Επειδή ο φίλος μου πήρε σε έκανε. Ωραία. Όχι ρε φίλε, πήγα στη Τι άλλη. έκανες?
Πότε να δεις κάτι δεύτερο και να πάω στο παρελθόν. Εγώ θέλω να βγαίνω στο βίντεο. Έκανα. Βίντεο. Μπήκα. Να με. Είμαι εδώ μέσα. Κάνε. Βασικά θα σε κάνω εγώ. Πού είσαι, Φίλιππε? Εγώ. Πού είσαι, Φίλιππε? Εδώ. Ωραία. Σε έκανα, Φίλιππε. Είχε κάνει αυτό το κόλλο της μάγειρας. Δεν πήγες τελικά. Αυτός είναι μικρός Μανώλης. Ναι, μόνο εγώ χωράω επειδή είμαι μικρούλης. Θα εγώ στο βίντεο. Μανώλη, θες να μπω μία φορά σε ένα event και να βάλω Lucky Block και να βγούμε σε βίντεο και να ανοίξουμε Lucky Block? Άντε. Άντε πάλι. Τι? Έλα εδώ, κεραυνέ. Τι, πώς το κάνεις αυτό, είσαι σπικασμένος. Κλέψτε τον όλοι, κλέψτε τον. Wow, με κάνατε τραπ. Γέστηκα. Όχι, κατά λάθος έκανα ρισκ. Α, θυμάσαι εκείνο το σεφ καράμπα και Είσαι ρατάβρα. Μανώλη να βάλω στο Θυμάσαι το ένα σεφ event Lucky καράμπα Block και και ρατάβρα. να βγούμε. Θυμάσαι το Τι σεφ. είπες, τι είπες? Είσαι να βάλω admin Lucky Block μία φορά στο tablet μου και να τα ανοίξουμε σε ένα Ναι, βίντεο. ναι, ναι, Θυμάσαι ναι. το Πού σεφ θα τον τρία? καράμπα και ρατάβρα. Ναι, το θυμάμαι. Έχω Ναι, το κόπο, θέλω, σε παρακαλώ. εσύ ξέρετε ότι Τον έχω πολλά πούλησα. μπλοκ. Είναι πανεύκολο. Χαίρεσαι. Το κόπο μου ανοίγεις Δηλαδή, live. εγώ τώρα θα κάνω rebirth. Θα προσπαθήσω. Παρά να Και θέλω λίγα λεφτά. Μπρο, τι με βαράς? Α, απλά. Απλώς δεν θα στο δώσω επειδή θα μου το κλέψεις. Εγώ και θα κάνεις στο το ξανά. rebirth. Θα κάνεις το rebirth και μετά θα στο δώσω. Ναι. Α, τώρα κατάλαβα. Για να πω στο rebirth. Πόσα λεφτά. Ο Globo τον τρίλο. Το ρίμπερ που θέλει γκρόμπο με τον τίλο και τέτοιο. Σε, κάμερα κατά. Πώς κλέβουμε απλώς ένα το τσίτσι. Είναι σκεφτέ. Ο Μανώλης βάζει τραπ. Τι κάνεις? Είπαμε θα κλέβουμε για πλάκα. Για πλάκα, ναι, όχι για αλήθεια. Ναι, μετά θα τα ξαναδώσουμε. Ωραία. Για ένδειξη μόνο κλέβουμε. Όχι, για ό,τι θέλουμε, αλλά μετά το ξαναδίνουμε. Δηλαδή και για να τον πουλήσουμε. Όχι, όχι, εκτός από αυτό. Άμα το πουλήσει, πάει το μαχαίρι. Κλανκ, κλανκ. Κατάλαβες. Λοιπόν, θέλω να μου πεις μετά το κανάλι σου, Μανώλη. Πώς με λένε για να μου κάνεις like. Όχι, ναι και γι' αυτό, αλλά θέλω να δω πώς βγήκα στο βίντεο. Οκ, οκ. Χρειάζομαι ένα σεφ Κάμπρα κατάμπρα. Όχι κάμπρα κατάμπρα. Έτσι το λέω. Άμπρα κατάμπρα. Έτσι τον λέω. Όχι γκράμπα κατάμπρα. Γκράμπα κατάμπρα. Γκράμπα κατάμπρα. Ωραία, εντάξει, θα το ακούσουμε. Κραμπρά, κάπως έτσι το λένε, το βλέπω στο Μπέρ. Κραμπρά, καντάμπρα. Anyway. Φίλιππε, πας να μου κλέψεις. Μπρο, δεν με πετυχαίνει, όχι. Το θέλω. Μπρο, έκανα τρόλ το Φίλιππο που πήγε να κάνει τρόλ εσένα. Το βρήκα. Θα κάνω την Μπέρ. Do it. This is mine. Φάτα, Φίλιππε. Όχι! Φίλιππε! Δημήτρη! Τελείωνε τα πόδια. Δημήτρη. Μπρο, πάλι Φίλιππε! Ήθελα να αφήσεις να κάνω ένα repair. Ναι, αυτό, Φίλιππε, άστο να κάνει ριμπέρ. Το πούλησε πάλι. Άρε, Φίλιππε. Την άλλη φορά, ρε φίλε, δεν θα ξαναβγώ μαζί στο Roblox. Όχι, έκλεισες. Όχι. Μπρο. Ω! Ποιος έκλασε. Αχ. Αυτό δεν πρέπει να μπει στο βίντεο. Καλά, τέλος πάντων. Έκλασε κάτω. Όλοι ερχόμαστε εδώ. Επειδή είναι ο αδερφός μου, Καλά, παιδιά, πλάκα κάνουμε. αλήθεια. Τι. Λαγκράντι κομβιντασιόνε. Σπουρώνω σπριν. Το σπριν. Εντάξει, δεν σταμάτησε. Ωραία. Πώς πονάει ένας Είμαι δύσκλευτος.
κρατάω μακριά, εσείς κλέψτε ό,τι θέλετε. Έλα ρε φίλε. Δεν με αφήνει να κάνω ένα repair. Εγώ σας σου δίνω λεφτά. Εγώ. Εμένα. Όχι, εγώ βαλάω τον Δημήτρη για να μην μπει στο base του. Για, αν μπει ένας άσχετος φίλος του φίλου που είστε αν έχει καλά brain να του κλέψουμε. Γιατί Κλέψτε. Αυτό κάνω. Γρήγορα. Ευχαριστούμε, Φίλιππε. Τρένος ούσος, τρένος. Πήρα 6-7. Εγώ πήρα το τρένος ούσος, τρένος 30. Άνοιξε η Το πήρα. Ωραίος. Τώρα έχω... Ανοίξτε και οι δύο. Ωραία, έλα, πάρ' τον. Έλα, Δημήτρη, πάρτε επειδή θα μου δώσουμε τα λεφτά, εντάξει. Ναι, πάρ' τον. Πάρ' τον. Άνοιξε. Το θέλω για τον Λίμπερτ μου. Το Ποιον? τρένο στρούτσον τρένο τρενίνα. Ναι, όμως... Ας εκείνο είσαι. Φίλιππε. Ντούιν. Μπαμπούιν. Μανώλη, κλείσει το base σου. Α, sorry. Εσένα έκανα. Αλήθεια τώρα. Κάποιος σου κλέβει και η σαντίγια. Κουάσαντίλα. Πάμε άνοιξε. Ωραία, λοιπόν. Περίμενε τον Κουάσα Ντίλα, κροκοντίλα. Θα σας ανοίξω σε κάτι δευτερόλεπτα. Περιμένετε. Α, έλα, άνοιξε. Ωραία. Πού είναι ο Φίλιππος? Κάτσε. Το Κουάσα Ντίλα, κροκοντίλα. Το δείξε από secret του Lucky Block. Το Κουάσαντίλα κροκοντίλα. Δεν, όχι από secret, από τάκο. Είναι πολύ λίγες πιθανότητες να το τύχεις από τάκο. Όμως και από secret προσταντήγες. Όντως. Ναι ρε. Δεν το ήξερα. Αυτός είναι ο κανονικός. Όχι. Πού είναι ο κανονικός Φίλιππος? Κάτι σκαρώνει ο κανονικός Φίλιππος. Ο κανονικός Φίλιππος, ο ψεύτικος Φίλιππος έχει μαύρο κεφάλι. Είναι στο εξωτερικό. Α, Να το θυμίσουμε. Έλα ρε Φίλιππε, είχαμε βγει δύο σε... Και τώρα εσύ τους πούλησες. Τι έχει γίνει? Πήρες εσύ τους σε και τους πούλησες. Το βρήκες. Το βρήκες. Θέλω να σου κλέψει Εγώ. ο Φίλιππος. Φίλιππε, τελείωνε. Όταν θα το κλέψεις θα το πουλήσουμε, ξέρεις. Άντε το... Μανώλη, την άλλη φορά μην το ξαναβάλω. Ήθελα να κάνω τον Φίλιππο. Τρένο, τρενίνα. Όποιος μου κλέψει το τρένο. Ποιος θέλει να κάνει το Λίμπερτ μαζί μου? Βασικά ποιος θα μου το κάνει το Λίμπερτ, θα μου το φάσουν. Εμένα, εγώ. Δεν έχω λεφτά ακόμα. Αλλά έχω λεφτά, 28 τίλιον. Σίγουρα δεν θέλω 35 τίλιον. Σίγουρα. Ναι, Μανώλη. Φίλιππε, τι ακριβώς κάνουμε? Τα μάτια το κλείνει. Τι γίνεται? Ο κλόνος σου είναι trapped για άπειρο χρόνο. Έχει κολλήσει. Α, εντάξει, πάει κλόνο. I see you. Αυτό είναι ο νέος γονά. Μανώλη. Πώς το κατάφερες? Που είναι, η Κουάσαντίλα κροκοντίλα μου. Έλα. Γράφτηκε στο Facebook. Δημήτρη, άνοιξε το base μου να το πάρω εγώ. Και εγώ ρε φίλε θέλω τώρα. Όχι Δημήτρη. Δημήτρη, τώρα. Βάλε. Ο Μανώλης το πάρε. Εγώ θα το πάρω. εγώ Βασικά θα όχι, το πάρω. πάρτε το, εντάξει, πάρτε Ωραία, το. εγώ θα το πάρω. Πάρτε την Κουάσαντίλα κροκοντίλα. Μετά το βλέπω εγώ το παίρνω. Αχ, έστω κάτι έγινε. Έτσι τη φυλάκι.
Γράφτηκα στο Έλα, Φίλιππε, άνοιξε. Λιθάνει, πάρ' το. Ωραία, φέρ' το. Πού Όχι, είναι? εγώ το παίρνω. Πάνω είναι. Έλα, πάω. Πάνε. Πάρ' το. Έλα, Φίλιππε, τελείωνε. Και εγώ έρχομαι για να στο πάρω τώρα. Έλα, Άφησέ με να μπω μέσα. σ' αφήνω. Όχι. Άντε. Έλα! Μπρένερα την κούτκι πάνω δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε. Από κάτω μπορούμε. Έλα, μου πήρε την Κωνσταντίνα κροκοντίλα. Πώς? Έλα, Άλεξ, εσύ την έχεις. Άφησε με να την πάρω. Εντάξει, εγώ πάντως μου την έκλεψα. Με σφαλιάρισε ο τέτοιος. Με σφαλιάρισε ο Δημήτρης. Βάρισε τον. Σε παρακαλώ, Δημήτρη, βάρισε τον. Μπορούμε να είμαστε ανοικιωμένοι. Ένα σεφ, ρε φίλε. Εντάξει, πήρα την Κωνσταντίνα κροκοντίλα. Μανώλη, Μμμ. την άλλη φορά. Σεπτέμβρη κατέβη. Βγήκε, όχι. Και να βγει, εγώ πρέπει να το πουλήσω. Δεν βγήκε. Άνοιξετε, ο Αλέξανδρος έχει χάσει το account του. Όχι, δεν το έχω χάσει. Κάτσε, στο tablet. Άρα, αφού πλέον με το κινητό. Ναι, μπερδεύτηκα, παιδιά μου, μπερδεύτηκα. Ω! Τι, Γκλόρβο φρετοντρίλο, πάρ' τον. Α, είναι, έχεις. ρε. Έχεις, Όχι, σωστά. αυτό είναι, όμως πρέπει να το ξαναβάλω. Πώς. Α, καλά, δεν ξέρω, πρέπει να βάζει το account. Ο Δημήτρης. Τι να σου το έχασε, εσύ σου χάκαρε κανένας. Τι λες, δεν το έχασα σου λέμε τόση Α, ώρα. εντάξει καλά. Σιγά, μπορώ και εγώ να το βάλω. Κατάλαβες. Μανώλη, πόσο χατζής είναι ο Δημήτρης. Μμμ, κατάλαβα. Ξέρεις. Έλα. Ρε φίλε, σε φτάνω. Κάτσε ρε, πού είσαι? Ρε, Τι βάζει βράση με το κότσο. Ρε φίλε, ρε, κάποιος μου το κλέψες, πού είσαι? Νάντος, τον βρήκα. Τον βρήκα τον ένοχο. Βρώισον από δίπλα μου. Έχω μάθει να κλέβω, παραδέξτε το. Ναι, έχεις μάθει. Μανώλη, Τι λέτε να κλέβω, αν κλεβόμαστε για να το βλέπετε αυτό. θες να παίξουμε κρυφτό. Ναι. Λοιπόν, Όχι εγώ. Όχι εγώ, δεν φυλάω. Δεν παίξουμε κυνηγητό. ναι. Λοιπόν, δεν κλέβουμε. Δεν κυνηγάω. Ούτε εγώ. Λοιπόν, δεν κλέβουμε όμως. Όχι, αλλιώς θα το κάνουμε. Ναι, δεν κλέβουμε. Κυνηγάει ο Μανώλης. Όμως, Εγώ. Ναι. Ωραία, εντάξει. λοιπόν, let's go. Μας αφήνεις, Όχι. Σας Μανώλη, κυνηγάω. Πρέπει να μας βαρέσεις, πρέπει να μας βαρέσεις. Ναι, πρέπει να σας έχεις, βαρέσω. έχεις τέτοιο για να χοραπηδάς ψηλά και γρήγορα. Όχι, Ωραία, περίμενε να δεν πάρω. θα έχει τέτοιο. δεν Πρώτα θα εξοπλιστούμε. Θα πάρουμε τα πάντα. Να base ανοιχτά, Θα- για να είναι δίκιο να μην κρυβόμαστε στο base μας. Καταλάβατε. Νόμως δεν θα κλέβουμε. Ναι, εννοείται. Εντάξει, αφήστε το base μας. Ωραία, εγώ σας πιστεύω με τον Νίκο. Κι εγώ σας εμπιστεύομαι. Και εγώ σας εμπιστεύω. Εσύ δεν έχεις κάνει να μας εμπιστευτείς. Ναι, Μανώλη. Εγώ θα σας εμπιστευτώ. Περιμένετε. Εσένα μόνο. Φίλιππε, δηλαδή, εσύ θες να μου πάρεις τον κλόμπο. Πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Περιμένετε, παιδιά, περιμένετε. Να έχει αυτό που τρέχουμε γρήγορα. Τα πάντα να έχει. Τα πάντα. Τα πάντα. Όχι. Ναι. Ο Δημήτρης φορούσε αυτήν που δεν φαίνεσαι. Εκτός από αυτό. Όχι αόρατη, ούτε πετάμε. Πώς θα κοιτάξω. Υπάρχει σε ένα rebirth μια καρδούλα που μπορεί να πετάξει, δεν ξέρω αν έχει Α, φτάσει. κατάλαβα το θέλει. Ωραία, σε 3, 2, 1 αρχίζουμε. Μανώλη, μην με πιάσει. Έκανα το υπάρχει, σου πήρασα από πάνω. Όχι ρε. Αυτή είναι δικιά μου ιδέα, παιδιά, να ξέρετε. Εγώ πάρω ένα κρυφτό. Όχι. Γκρίμο. Ο Μανώλης δεν άνοιξαν. Όχι, ο Μανώλης. Ναι, ισχύει, ξέχασα να ανοίξω τη βάση μου. Wait. Την άνοιξα. Αλλά δεν κρυβόμαστε. Κρυβόμαστε ρε. Κάτσε να ανοίξω κι εγώ.
Για μπορεί ο άλλος να βάλει κιτρά για να μας πιάσει. Ναι. Φυσικά. Ναι. Εγώ του σκόρ. Παιδιά, μόνο με σπέρες ακριβώς από κάτω μου. Μανώλη. Hey, Φίλιππε! Και θέλω να το είδες. Όχι! Μανώλη, έλα. Μανώλη, Κλέψνα. Μανώλη, έλα. Καλά, θα στη κλέψω μετά. Πού είσαι καν! Εδώ είναι ρε. Ανάσε. Αλλά μόνο αυτό. Τίποτα άλλο. Όχι ρε, μου λες δεν θα κλέβουμε. Έλα ρε Μανώλη, γιατί δεν μπορείς να με πιάσεις. Δεν ξέρω. Ωραία, θες να σε πιάσω? Άντε, έλα. Έλα εδώ. Έλα προς τα εδώ. Ας τον μπουρμπί, τον μπαντίτο κρακτορίτο Σε μου. baseball, δεν το έχω πάρει ποτέ. Πάρε το μπομπαρδίρο κροκοντήλο. Όχι, φίλε, δεν θα κλέβουμε, γιατί εγώ δεν έχω κλέψει τίποτα. Μην με βαρέσεις. Έστω δεν με βάρισε, παιδιά. Είμαι τυχερός. Λοιπόν, παιδιά, Μανώλη, δεν έχεις πιάσει κανέναν. Τοματοκασίτα. Α, Με κυνηγάει. Μάνο. ναι. Άντε ρε Μάνο. Θα μου κάνει μόνο σκουάτ. Με τράπς. Όχι, όχι. Μανώλη, Ναι. που είσαι, βλέπω σε κρυμμένος κάπου και δεν σε βλέπω επειδή είσαι Ο κρυμμένος. Λουμπάς. Όχι. Όχι. Όχι, δεν. Μείνας ακριβώς πιστά του Μανώλη. Όχι. Όχι, δεν με κυνηγάει. Βάλε με Όταν με δεν έκανε κυνηγάει. βίντεο. Δεν με κυνηγάει. Με κυνηγάει. Α, Άζει, ρε. Καλό παιδιά βγαίνει, καλά, καλά. Όχι, βοήθη. α. Φίλε, όχι, όχι. Με κυνηγάει ο Μάνος. Μανώλη, έχεις άλλα. Όχι, δεν έχει χρόνο, δεν έχει χρόνο. Απλά εγώ το. Απλά αυτό. Για κάποιο λόγο πηγαίνω πιο γρήγορα από Εγώ αυτό εσάς. το έχω δει εδώ από τον Γκάντζα. Κάνω μια τάγκη, κάνω μια τάγκη. Παιδιά, εγώ αυτό το έχω δει από τον Γκάντζα. Τον Γκάντζα. Κάνω τάγκη. Time, γιατί time. Απορώ ακόμη πως δεν έχει βγει ένα καλό brain rot. Ναι, ισχύει, τόση ώρα καθόμαστε. Και δεν έχει πει κανένα, ας πούμε ένα yin yang, ένα Halloween. Έλα, πρέπει να με βαρέσεις. Δεν με βαρέσεις. Σε βάρεσα, κοίτα, υπάρχει τέτοιο, σε βάρεσα. Τι? Σε βάρεσα, επειδή υπήρχε εκείνο το πράγμα από κάτω, σημαίνει ότι σε βάρεσα. Ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης! Όπα, η Μανώλη τον έφτιασες. Δεν ξέρετε τι γλύφεις θα κάνω. Δημήτρη, από πού το πήρες το yin yang. Αν σωστά εσύ το έχεις. Ω, παιδιά, σε 27 δευτερόλεπτα είναι το spin με το yin yang. Όντως 27. Ναι. Μήπως παίζουμε λίγο πολύ, είναι 33 λεπτά το βίντεο. 33. Καλά, εντάξει ρε bro, δεν πειράζει. Εντάξει, υγεία. Εγώ είμαι στο καλύτερο σημείο που μπορούσα να είμαι. Όχι, θα μας παίρνει με αυτό. Εγώ περιμένω εδώ πάνω ρε. Α, παιδιά, εγώ είμαι καλός. Ναι. Free spin! Yes. Λοιπόν, time, παιδιά. Ναι, όλοι time, όλοι time. Θα το κάνουμε fast spin ή κανονικό. Ωραία, εγώ πρώτος. Πάμε το τυχαίο. Fast spin. Ωραία. Εγώ κανονικό το... Συν 1 million! Κανονικό το κάνω. Γιατί συν 1 million? Εγώ Τόσο 300 κοντά στο Yin Yang Lamb. Εγώ 300 κάπα. 300 κάπα. Ωραία, εγώ συνεχίζω, είμαι ready. Κι εγώ. Κι εγώ. Εσύ μας κυνηγάς, Δημήτρη. Αυτό. Δημήτρη, έλα να με πιάσεις, καλό παιδάκι. Ο Δημήτρης μπορεί να βάλει την πέρτα. Όχι, ο Δημήτρης δεν μπορεί. Γεια, εγώ θα πάω κάπου ψηλά. Κανείς δεν μπορεί. Εγώ θα πάω κάπου ψηλά. Κι εγώ είμαι κάπου ψηλά. Πού είσαι, Μανώλη, πέρα. Βάλτε τον Δημήτρη, παιδιά. Ωραία, τώρα ξαναφέρτε μου λίγο τα πράγματα μου. Οπότε τα παίρνω λίγο τα πράγματά μου, να ξέρετε. Μανώλη, είσαι πάνω στο δικό μου. Όχι. Όχι. Α! Στοπ, λεγκάρω. Α! Με κυνηγάει! Δεν έφερε φάπαν εδώ. Με κυνηγάει. Κάποιος χτύπησε. Μάλλον πρέπει να φύγει. Ποιος... Έχω λαγκάρει. Τι λες ρε, μια χαρά παίζεις. Νομίζω. Όχι, έχω κολλήσει το σημείο.
Ωραία. Εγώ είμαι εδώ. Επιτέλους θα σου πάρω τον Brainrot που μου χρωστάς, Φίλιππε. Εκείνος είναι ο κλόνος μου. Χαζούλη. Πού είναι το... Να το. Πα. Πάρεσε τον Φίλιππο. Επιτέλους το πράγμα μου. Θα το πάρω. Μπρο, όταν δεν θέλω να βγει γκλόρ από αυτό το τρελό, Βγαίνει. βγαίνει. Όταν θέλω, δεν βγαίνει. Ναι, αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Δεν με ακούμπησες καν. Ξεβάρισε. Δεν με πάρεις. Δεν με ακούμπησες καν, βασικά. Τότε ποιον έχει στείλει στο διάλογο. Ναι, Ποιον έχει στείλει στο διάλογο. ναι, εγώ ποτέ δεν είπα κάτι. Τον έστειλε Θέλετε να σας δείξω λίγο index. Όχι. Τώρα πες μου. Έχετε πάρει ποτέ Extinct Trallero? Εγώ έχω πάρει. Έχω κλέψει από έναν τυπά. Όχι, εγώ όχι, όμως έχω ζόμπι. Είχα. Όντως. Είχα, ναι. Κολόφαρδε. Τον είχα κλέψει. Στην αρχή του τάμπλ. Όταν έπαιζα στο τάμπλ. Παιδιά, εγώ ξέρω τι θα κάνω. Βλέπετε αυτό το πράγμα. Μπρο, ακόμα δεν πιάσατε κανέναν. Εγώ, παιδιά, θα ανεβάω πάνω στη σκεπή του Μανώλη. Γιατί, τι θα κάνεις εκεί πάνω? Απλά είναι προστατευμένο, ναι. Α. Εγώ πάνω στη σκηνή. Γεια! Μπρο! Τραβάμε βίντεο. Τραβάμε βίντεο με το κανάλι μου, μπρο. Μπρο. Ναι, να μπεις. Εμείς το κλείσαμε γιατί ήρθες. Εσύ το κλείσεις επειδή ήρθε. Λοιπόν, να το κλείσουμε. Φέρ το wifi. Έλα να το κλείσουμε. Λοιπόν, παιδιά, το κλείνουμε. Ναι, το κλείνουμε. Λοιπόν. Ωραία, αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο. Τα λέμε. Γεια!